Ο λόγος του είναι λιχνάρι στα πόδια μου και στον δρόμο μου είναι φως. Ο λόγος του είναι λιχνάρι στα πόδια μου και στον δρόμο μου είναι φως. Και στον δρόμο μου είναι φως. Και στον δρόμο μου είναι φως. Γεια σας. Ο Θεός να σας ευλογεί. Χαίρομαι που είμαι μαζί σας. Είναι ωραίο να μαζευόμαστε μαζί στο όνομα του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Διότι ο Κύριος είναι εδώ. Όπου 2 ή 3 είναι μαζεμένοι στο όνομα Του, εκεί είμαι, λέει ο Κύριος. Ο Κύριος είναι εδώ. Δίπλα από τον καθένα μας. Μπορούμε να τον αγγίξουμε. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Αμήν. Κάθε χρόνο την ημέρα των Χριστουγέννων γιορτάζουμε τη γέννηση του Κυρίου μας Ιησού Χριστού εδώ στη γη και γνωρίζουμε πολλά από τη χριστουγεννιάτικη ιστορία. Γνωρίζουμε για το διάταγμα του 4 Αυγούστου που οδήγησε τον Ιωσήφ και την Μαρία από την Ναζαρέτη στην Βιθλεέμ. Γνωρίζουμε για τους αγγέλους, τους βοσκούς, την Φάτνη. Γνωρίζουμε για τους μάγους που ήρθαν από την Ανατολή. Γνωρίζουμε ακόμα για το σατανικό σχέδιο του βασιλιά Ηρώδη για να εξοντώσει το βρέφος Ιησού Χριστόν. Όμως υπάρχει ένα μέρος της ιστορίας που πιστεύω πολλοί δεν το γνωρίζουμε. Τι συνέβαινε στον ουρανό λίγον προτού έρθει ο Χριστός στη γη. Τι συνέβαινε στον ουρανό λίγον προτού έρθει ο Χριστός στη γη. Τι είχε στο μυαλό του ο Κύριος μας καθώς επρόκειτο να γεννηθεί στη γη. Μπορεί να εκπλαγείτε, αλλά μέσα στην Αγία Γραφή βρίσκουμε μια απάντηση σε αυτόν το ερώτημα. Ο Λόγος του Θεού μας δίνει τα λόγια του Χριστού που είπε καθώς ερχόταν εδώ στον κόσμο. Είναι τα λόγια του αιώνιου Υιού του Θεού καθώς κατέβηκε από τον ουρανό και εισήλθε στον κόσμο μέσω της μήτρας μιας παρθένου. Για τη χριστουγεννιάτικη ιστορία γνωρίζουμε τι γράφει το Ευαγγέλιο του Λουκά, γνωρίζουμε τι γράφει το Ευαγγέλιο του Ματθαίου. Υπάρχει όμως και η ιστορία των Χριστουγέννων, θα εκπλαγείτε, μέσα στην επιστολή προς Εβραίους. Οπότε θα δούμε τα Χριστούγεννα σήμερα μέσα από την επιστολή προς Εβραίους. Στο κεφάλαιο 10 των Εβραίων παίρνουμε την ιστορία των Χριστουγέννων από το ίδιο το στόμα του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Αυτά έλεγε λίγον πριν έρθει στη γη για να γεννηθεί τα πρώτα Χριστούγεννα πριν από 2.000 χρόνια. Τα χωρία που θα διαβάσουμε είναι Εβραίους 10, 5 με 7 και αυτά υπάρχουν μέσα στον Ψαλμόν 40, ο οποίος ήταν προφητικός ψαλμός για τον Χριστόν και συσχετίζονται άμεσα με τον ερχομόν του Χριστού εδώ στη γη. Οπότε ελάτε να τα διαβάσουμε και μετά να τα μελετήσουμε αυτά τα 3 χωρία. Εβραίους 10, 5 με 7. Γι' αυτόν μπαίνοντας μέσα στον κόσμο, σας είπα είναι τα λόγια του Χριστού καθώς ερχόταν εδώ στη γη. Γι' αυτόν μπαίνοντας μέσα στον κόσμο λέει, θυσίαν και προσφοράν δεν θέλησες, αλλά ετοίμασες σε μέναν ένα σώμα. Σε ολοκαυτώματα και προσφορές περί αμαρτίας δεν ευαρεστήθηκες. Τότε είπα, να με, έρχομαι, στον τόμο του βιβλίου είναι γραμμένο για μένα, για να κάνω, ó Θεέ, το θέλημά σου. Αυτά είναι τα λόγια που είπε ο Χριστός
λίγον πριν έρθει στον κόσμο εδώ για να γεννηθεί στην Βιθλεέμ. Και θέλω να τα δούμε σιγά σιγά για να καταλάβουμε τι μαθαίνουμε για τον Χριστόν από τα λόγια του ίδιου του Χριστού που είπε πριν έρθει να γίνει άνθρωπος. Ας πάμε να δούμε ξανά το χωρίο 5, Εβραίους 15. Γι' αυτόν μπαίνοντας μέσα στον κόσμο, λέει, θυσίαν και προσφοράν δεν θέλησες, αλλά ετοίμασες σε μένα ένα σώμα. Πρώτα απ' όλα είναι καθαρόν ότι η ύπαρξη του Κυρίου μας Ιησού Χριστού δεν ξεκίνησε από την Βιθλεέμ. Διότι τώρα μιλάμε πριν την Βιθλεέμ. Το χωρίο 5 τονίζει ότι τα λόγια αυτά υπόθηκαν από τον Χριστόν μπαίνοντας μέσα στον κόσμο, καθώς ερχόταν εις τον κόσμο. Και αυτά τα λόγια μιλούν για την προύπαρξη του Χριστού εις των ουρανών, διότι ο Χριστός είναι ο Θεός. Υπήρχε μια θεϊκή συμφωνία ανάμεσα στον Θεόν Πατέρα και τον Θεόν Υιόν και τον Θεόν Άγιον Πνεύμα, ότι ο Θεός Υιός θα εισέρχεται στο ανθρώπινο γένος για να προσφέρει τον εαυτόν του ως θυσία για να γίνει ο σωτήρας των ανθρώπων. Έκαναν αυτήν τη συμφωνία τα τρία πρόσωπα της Αγίας Τριάδος. Και έτσι ο Κύριος μας δεν άρχισε τη ζωή του από τη Βιθλεέμ. Ως το δεύτερο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος δεν είχε αρχή. Αν θυμάστε, μια φορά όταν του μίλησαν για τον Αβραάμ, ο Χριστός είπε, αυτό είναι στο Ιωάννης κεφάλαιο 8, πριν από τον Αβραάμ εγώ είμαι, όχι εγώ ήμουν, εγώ είμαι, διότι προϋπήρχε ο Χριστός πριν από τον Αβραάμ. Όταν πάρουμε το Ευαγγέλιο του Ιωάννη από την αρχή, θα δούμε ότι ο Ιωάννης ξεκινά πολύ πριν από την Βιθλεέμ και μιλά για την ύπαρξη του Ιησού Χριστού ως του Λόγου του Θεού. Και το Ιωάννης 1:1 λέγει στην αρχήν ήταν ο Λόγος και ο Λόγος ήταν προς τον Θεόν και Θεός ήταν ο Λόγος. Στο πρωτότυπο κείμενο δεν υπάρχει το άρθρο στην αρχή, διότι δεν υπάρχει αρχή για τον Χριστό. Υπήρχε από τον αιώνα εις τον αιώνα. Αμήν. Τα Χριστούγεννα λοιπόν σηματοδοτούν την ανθρώπινη γέννηση του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, αλλά δεν σηματοδοτούν την αρχή της ύπαρξης του. Πρέπει να το έχουμε καθαρά στο νου μας αυτό. Ως ο Θεός Υιός υπήρχε με τον Πατέρα και το Άγιο Πνεύμα πολύ πριν συλληφθεί εις τη μήτρα της Παρθένου Μαρίας. Άρα το πρώτο πράγμα να θυμούμαστε ότι ο Χριστός προϋπήρχε πριν από την Βιθλεέμ. Ελάτε να δούμε έναν δεύτερο σημείο. Ας ξαναδούμε τους στίχους Εβραίους 10, 5 με 6. Γι' αυτόν μπαίνοντας μέσα στον κόσμο λέει θυσίαν και προσφοράν δεν θέλησες, αλλά ετοίμασες σε μέναν ένα σώμα. Σε ολοκαυτώματα και προσφορές περί αμαρτίας δεν ευαρεστήθηκες. Το δεύτερο πράγμα που βλέπουμε εδώ είναι ότι ο Χριστός ήρθε για να αντικαταστήσει το εβραϊκό σύστημα της Παλαιάς Διαθήκης με τις θυσίες των ζώων. Ήταν ένα σύστημα που απέτυχε, θα λέγαμε σήμερα. Και στο χωρίο 5 λέει καθαρά θυσίαν και προσφοράν δεν θέλησες. Και στο χωρίο 6 λέγει σε ολοκαυτώματα και προσφορές περί αμαρτίας δεν ευαρεστήθηκες. Αυτά τα λόγια θα ήταν ένα πραγματικό σοκ για τους ιερείς της Παλαιάς Διαθήκης, οι οποίοι για αιώνες πρόσφεραν ταύρους, αρνιά, τράγους, όπως υπήρχαν οι διατάξεις του Θεού στην Παλαιά Διαθήκη. Και το έκαναν αυτόν διότι πίστευαν ειλικρινά ότι αυτόν ήθελε ο Κύριος από αυτούς. Και δεν είχαν άδικο
σε αυτό που έκαναν, αλλά δεν κατάλαβαν την αλήθεια. Και ποια είναι η αλήθεια? Πάμε ένα χωρίο πιο πίσω, Εβραίους 14, το 10 στίχος 4. Επειδή είναι αδύνατον το αίμα ταύρων και τράγων να αφαιρεί αμαρτίες. Είναι αδύνατον το αίμα των ταύρων και των τράγων να αφαιρεί αμαρτίες. Και αυτόν επιβεβαιώνεται επιπλέον για να δείξει την αποτυχία του συστήματος των θυσιών των ζώων στο χωρίον 11, πάλι είναι Εβραίους 10, το χωρίον 11, και κάθε ιερέας στέκεται μεν καθημερινά υπηρετώντας και πολλές φορές προσφέροντας τις ίδιες θυσίες, οι οποίες δεν μπορούν να αφαιρέσουν αμαρτίες. Οι θυσίες των ζώων δεν μπορούν να αφαιρέσουν αμαρτίες. Οι ιερείς της Παλαιάς Διαθήκης περνούσαν τις μέρες τους με μια σειρά από θυσίες και προσφορές συνέχεια, τη μια μετά την άλλη, πρωί, μεσημέρι, βράδυ, μέρα με τη μέρα, εβδομάδα με την εβδομάδα, μήνα με τον μήνα, χρόνο με τον χρόνο. Φανταστείτε, κατά τη διάρκεια των 1500 χρόνων, από την εποχή του Μωυσή μέχρι τον ερχομό του Χριστού, φανταστείτε πόσες χιλιάδες ή εκατομμύρια ζώα, αρνιά, ταύροι, τράγοι προσφέρθηκαν στο θυσιαστήριο του Θεού για τη συγχώρεση των αμαρτιών του λαού. Αυτόν εννοεί εδώ να λέει καθημερινά υπηρετώντας. Καθημερινά πρόσφεραν θυσίες. Αυτόν έκαναν. Και σκεφτείτε, ας υποθέσουμε ότι θα μπορούσαμε να πάρουμε όλον αυτόν το αίμα το οποίο προσφέρθηκε σε όλους τους βωμούς της Παλαιάς Διαθήκης κατά τη διάρκεια όλων αυτών των 1500 χρόνων. Προσφερόταν από τους ιερείς, οι οποίοι έκαναν το θέλημα του Θεού με υπακοή στον νόμο του Θεού. Το έκαναν με ειλικρίνεια, διότι πίστευαν ότι κάνοντας αυτές τις θυσίες ερχόταν συγχώρεση των αμαρτιών. Και όμως όλον αυτόν το αίμα, αν μπορούσαμε να το μαζέψουμε, σας ερωτώ πόσες αμαρτίες θα μπορούσε να συγχωρέσει? Η απάντηση ούτε μία. Ούτε μία. Αίμα εκατομμυρίων ζώων που θυσιάστηκαν δεν μπορούσε να συγχωρέσει ούτε μία αμαρτία. Αυτό διαβάσαμε τώρα. Και αυτό είναι ένα συγκλονιστικό γεγονός, μια αληθινή πραγματικότητα, μια μεγάλη αλήθεια. Και ο Χριστός ήρθε για να κάνει αυτόν που οι θυσίες των ζώων δεν μπορούσαν να κάνουν. Ο Χριστός ήρθε για να αντιμετωπίσει και να νικήσει την αμαρτία μας μιαν για πάντα. Ναι, ήρθε για να νικήσει την αμαρτία μας μιαν για πάντα. Αμήν. Ακριβώς όπως το αρνίν που ετοίμαζαν για θυσίαν, ο Χριστός ήρθε ως ο αμνός του Θεού, έτοιμος να λάβει την αμαρτία τη δική μας πάνω του. Αμήν. Συνεχίζω. Είδαμε ότι ο Χριστός καθώς ερχόταν είπεν ότι οι θυσίες των ζώων δεν έχουν καμιά αξία για τη συγχώρεση των αμαρτιών. Και ελάτε να δούμε το στίχο 7 τώρα. Εβραίους 17. Τότε είπα, να με έρχομαι, στον τόμο του βιβλίου είναι γραμμένο για μένα, για να κάνω, ο Θεέ, το θέλημά σου. Ο ερχομός του Χριστού υπάρχει με διάφορες μορφές σε κάθε βιβλίο της Παλαιάς Διαθήκης. Υπάρχει κάπου εκεί και γι' αυτό λέγει είναι γραμμένο στον τόμο του βιβλίου για μένα ότι θα έρθω. Ο Χριστός
ήξερε ότι είχε πολλές προφητείες για τον ερχομό του. Και βλέπουμε ότι ο Χριστός ήρθε για να κάνει το θέλημα του Θεού Πατέρα. Ο Χριστός ήρθε γνωρίζοντας το σκοπό για τον οποίο ήρθε από την αρχή. Αυτόν δεν μπορούμε να το πούμε για κανέναν άλλον βρέφος που γεννιέται στον κόσμο σήμερα. Μπορεί να σκεφτόμαστε τα παιδιά μας, τα εγγόνια μας, κάποιοι από εμάς, και να διερωτόμαστε τι θα τους συμβεί στο μέλλον. Όταν προσευχόμαστε για αυτούς, μπορεί να ζητούμε από τον Θεό να τους φυλάει, να τους κρατήσει υγιείς, μπορεί να προσευχόμαστε όταν μεγαλώσουν να αγαπήσουν τον Κύριον, να τον υπηρετήσουν τον Κύριον, αλλά δεν ξέρουμε σε τι πράγμα τους έχει καλέσει ο Θεός. Δεν ξέρουμε ποια είναι η θέση τους μέσα στο σχέδιο του Θεού, και αυτό σημαίνει ότι μπορούμε να προσευχόμαστε βάσει των υποσχέσεων του Θεού, αλλά τα υπόλοιπα τα αφήνουμε στα χέρια του Κυρίου. Ακόμα και τα ίδια τα παιδιά δεν γνωρίζουν το μέλλον τους. Ο Χριστός όμως από την ώρα που ήταν βρέφος γνώριζε τον προορισμό του από τη στιγμή που γεννήθηκε. Και ήρθε, λέει, για να κάνει το θέλημα του Θεού. Ήρθε για να κάνει το θέλημα του Θεού. Οι γονείς συχνά έχουν σχέδια για τα παιδιά τους. Όλοι οι γονείς το έχουν αυτόν. Αν ο γονιός είναι αγρότης, μπορεί να ελπίζει ότι οι γη του μια μέρα θα πάνε να αναλάβουν το αγρόκτημα του και το ελπίζει. Αν ο γονιός είναι επιχειρηματίας, έχει επιχείρηση, ονειρεύεται ο γιος του, η κόρη του μια μέρα θα αναλάβουν την επιχείρηση του. Έτσι έμαθαμε όλοι να το κάνουμε. Και πολύ συχνά οι γονείς ελπίζουν, το παιδί μου θα το στείλω στο τάδε σχολείο, θα μάθει το τάδε και θα ακολουθήσει τα βήματα μου. Καλές ελπίδες, κατανοητές, αλλά τίποτε περισσότερο από ελπίδες γονιών που ονειρεύονται καλά πράγματα για τα παιδιά τους. Και πολλές φορές αυτά τα όνειρα δεν γίνονται πραγματικότητα. Τα παιδιά συνήθως ακολουθούν τον δικό τους δρόμο. Επιλέγουν διαφορετικό σχολείο από αυτό που σκέφτονται οι γονείς τους, επιλέγουν διαφορετικό επάγγελμα, διαφορετική καριέρα από αυτά που περιμένουν οι γονείς τους, δεν ενδιαφέρονται για την οικογενειακή επιχείρηση. Αυτός είναι ο ανθρώπινος τρόπος σκέψης. Ο Χριστός όμως δεν ήταν καθόλου έτσι. Είχε έρθει σαν βρέφος για κάποιον σκοπό. Αμήν. Ο πατέρας δεν χρειάστηκε να πείσει τον Υιόν του, τώρα σε θέλω να πας κάτω, τώρα θέλω να γεννηθείς από παρθένον, τώρα θα τοποθετηθείς σαν βρέφος στη Φάτνη, ο κόσμος δεν θα σε λάβει υπόψη, ο βασιλιάς Ηρώδης θα προσπαθήσει να σε σκοτώσει, θα φύγεις με τους γονείς σου για την Αίγυπτο, θα μεγαλώσεις στην Ναζαρέτ, θα σε απορρίψουν οι δικοί σου άνθρωποι, ο λαός σου, οι Ιουδαίοι, θα σε μισήσουν, θα σε χλεβάσουν, θα σε σταυρώσουν. Δεν χρειάζεται ο Θεός να πείσει τον Υιόν. Ο Υιός τα γνώριζε όλα αυτά. Και όμως ήρθε. Τα γνώριζε όλα αυτά ο Χριστός και όμως ήρθε. Ήρθε για να κάνει το θέλημα του Θεού, γνωρίζοντας ότι αυτόν θα σήμαινε τον δικών του θάνατον στο Σταυρό. Και όμως ήρθε. Τον ευχαριστούμε για αυτόν. Και ήρθε καθαρά με σκοπό να κάνει το θέλημα του Θεού. Είχε καθαρόν το σκοπό του από την ώρα που ήταν βρέφος. Και αν θυμάστε, χρόνια μετά εις τον κήπο της Γεσθημανή είπε ο Χριστός, όχι το δικό μου θέλημα, το δικό σου θέλημα, Πατέρα. Και εκπλήρωσε ο Κύριος αυτόν το θέλημα του Πατέρα,
όταν πέθανε πάνω στο σταυρό, σηκώνοντας πάνω του τις αμαρτίες του κόσμου, τις αμαρτίες τις δικές σου και τις δικές μου. Ο Χριστός ήρθε με σκοπό να πεθάνει. Σκεφτείτε το, ο Χριστός ήρθε με σκοπό να πεθάνει και εκπλήρωσε με τον τρόπο αυτόν τέλεια το θέλημα του Πατέρα, κάτι που κανένας άλλος δεν μπορούσε να το κάνει. Κανένας δεν μπορούσε να κάνει αυτό που έκανε ο Χριστός. Κανένας δεν είχε τα προσόντα να ζήσει αναμάρτητη ζωή. Κανένας δεν ήταν πρόθυμος και διαθέσιμος. Αυτά ήταν στο μυαλό του Χριστού την ημέρα που ήρθε για να γεννηθεί στην Φάτνη και στη Βιθλεέμ. Αμήν. Μου αρέσει να διαβάζω ιστορίες και όταν βρω μια καλή ιστορία μου αρέσει να την συμμερίζομαι. Διάβαζα μια ιστορία για κάποιον βασιλιά της Ρωσίας, κάποιον τσάρον, Νικόλαος ο πρώτος έλεγε, και η ιστορία αυτή είναι αληθινή. Λέγει ότι ο τσάρος είχε έναν καλόν φίλον που του ζήτησε να δώσει δουλειά στο γιο του. Έτσι ο τσάρος διόρισε τον νεαρόν σαν ταμείαν σε έναν στρατόπεδο στο ρωσικό στρατό. Όμως ο νεαρός είχε μια μεγάλη αδυναμία. Του άρεσε ο τζόγος, τα τυχερά παιχνίδια, το κουμάρι. Και όταν του έλειψαν τα δικά του χρήματα, σκέφτηκε να χρησιμοποιήσει από το ταμείο του στρατοπέδου τα χρήματα, και συνήθως όταν έχεις αυτήν την αδυναμία χάνεις χρήματα, δεν κερδίζεις, χάνεις. Και έχασε ένα μεγάλο χρηματικό ποσό, έχασε τα χρήματα τα οποία του εμπιστεύτηκαν οι στρατιώτες στο στρατόπεδο. Μετά από λίγο καιρό ήρθε η είδηση ότι οι ελεκτές της κυβέρνησης θα πήγαιναν να κοιτάξουν τα βιβλία του στρατοπέδου. Οπότε ο νεαρός ήταν απελπισμένος. Λέει, τι θα γίνει τώρα? Οπότε άνοιξε τα βιβλία και υπολόγισε πόσον ήταν το ποσό που χρωστούσε ή που έπιασε από το ταμείο, και κατάληξε στο ότι ήταν ένα τεράστιο χρέος, το οποίο ήταν πολύ μεγαλύτερο από ό,τι μπορούσε ποτέ να πληρώσει. Οπότε λέγει, αυτό είναι το τέλος μου. Όταν φτάσουν οι ελεκτές θα είναι το τέλος μου. Και έτσι στην απελπισία του αποφάσισε να αυτοκτονήσει. Οπότε και είπεν τα μεσάνυχτα, πριν έρθουν οι ελεκτές, θα πάρω το πιστόλι μου και θα σκοτώσω τον εαυτό μου. Πριν πάει λοιπόν για ύπνο, έγραψε μια επιστολή με την ομολογία του και απαρίθμησε όλα όσα είχε κλέψει στην ουσία, και αφού τα απαρίθμησε όλα, τέλειωσε την επιστολή γράφοντας αυτήν τη φράση: ένα μεγάλο χρέος, ποιος μπορεί να το πληρώσει? Ένα μεγάλο χρέος, ποιος μπορεί να το πληρώσει? Ήταν περασμένη ώρα, δεν ήταν μεσάνυχτα ακόμα, και όπως ήταν πάνω στο τραπέζι και έγραφε, αποκοιμήθηκε. Το βράδυ έκανε ξαφνική επίσκεψη στο στρατόπεδο ο τσάρος Νικόλαος, ο οποίος είχε τη συνήθεια να πηγαίνει ξαφνικά και να επισκέπτεται στρατόπεδα. Οπότε όταν ήρθε στο στρατόπεδο και πέρασε έξω από το δωμάτιο του νεαρού, είδε το φως αναμμένον, διότι το ξέχασε και αποκοιμήθηκε. Οπότε πήγε μέσα, είδε τον νεαρό να κοιμάται πάνω στο τραπέζι και διάβασε την επιστολή και κατάλαβε τι είχε γίνει. Και σκεφτόταν τι να κάνει.
Μετά πήρε την πένα και έγραψε κάτω από την τελευταία φράση κάτι. Και έφυγε. Λίγες ώρες αργότερα ο νεαρός ξύπνησε και κοιτάζοντας το ρολόι του είδε ότι πέρασαν τα μεσάνυχτα και πήρε το πιστόλι του για να αυτοκτονήσει, οπότε πρόσεξε ότι στην επιστολή του κάποιος έγραψε κάτι στο τέλος και πήγε πίσω στην επιστολή και αν θυμάστε τα τελευταία λόγια του ήταν ένα μεγάλο χρέος, ποιος μπορεί να το πληρώσει, και μετά ήταν γραμμένη η φράση ο Τσάρος Νικόλαος με την υπογραφή. Ο Τσάρος Νικόλαος ξαφνιάστηκε, τρομοκρατήθηκε, διότι κατάλαβε ότι ο Τσάρος είδε τις κλεψές που έκαμε. Για να βεβαιωθεί ότι η υπογραφή ήταν πραγματική, κοίταξε τα βιβλία του και βρήκε ότι η υπογραφή του Τσάρου ήταν πραγματική, και έχοντας τη σκέψη ότι ήταν γνωστή πλέον το λάθος που έκαμε το μεγάλον, και κατάλαβε ότι ο Τσάρος θα το αναλάβανε, κοιμήθηκε. Πρωί ήρθαν οι αγγελιοφόροι από το παλάτι και του έφεραν ακριβώς το ποσό που χρωστούσε. Μόνον ο Τσάρος μπορούσε να πληρώσει αυτόν το ποσό και ο νεαρός το δέχτηκε. Για μας μόνον ο Χριστός μπορούσε να πληρώσει το χρέος της αμαρτίας μας προς τον Θεό. Αυτόν και μόνον εξηγεί γιατί ο Λόγος έγινε σάρκα, ο Χριστός πήρε σάρκα και περπάτησε και κατοίκησε ανάμεσα μας. Έζησε μαζί μας για 33 χρόνια, ώστε να μπορέσει να πληρώσει με το αίμα του το χρέος που οφείλαμε ο καθένας μας εις το Θεό λόγω της αμαρτίας μας. Και σήμερα, αν είμαστε ειλικρινείς, βρισκόμαστε ακριβώς εκεί που ήταν και αυτός ο νεαρός της ιστορίας. Όταν κοιτάζουμε τις αμαρτίες μας και συνειδητοποιούμε την απελπιστική κατάσταση που είμαστε, θα γράψουμε και εμείς ένα μεγάλο χρέος. Ποιος μπορεί να το πληρώσει? Και τότε είναι που έρχεται ο Κύριος μας Ιησούς Χριστός και παίρνει την πένα και γράφει από κάτω ο Ιησούς Χριστός. Μόνον αυτός μπορεί να πληρώσει για τις αμαρτίες μας. Μόνον ο Χριστός μπορούσε να το κάνει και το έκαμε. Γι' αυτόν ήρθε. Και αυτόν είναι το πραγματικό νόημα των Χριστουγέννων. Ο Χριστός ήρθε για να πληρώσει για τις αμαρτίες σου και τις αμαρτίες μου. Αμήν. Αμήν. Ο Ιησούς Χριστός είναι ο αιώνιος Θεός, ο Θεός Υιός, το δεύτερο μέλος της Αγίας Τριάδας. Τα Χριστούγεννα γεννήθηκε ως άνθρωπος και ήρθεν εις τη γη. Ήρθεν για να κάνει το θέλημα του Πατέρα Θεού. Ήρθε για να πληρώσει με τον θάνατον του πάνω στο σταυρό τις αμαρτίες μας, και μόνον η θυσία του Χριστού μπορεί να συγχωρέσει αμαρτίες. Καμιά άλλη θυσία. Μόνον η θυσία του Ιησού Χριστού μπορεί να συγχωρέσει αμαρτίες. Αμήν. Όταν έρχονται τα Χριστούγεννα, συνήθως παίρνουμε και δίνουμε δώρα, και θέλω να πω, δεν ξέρω ο καθένας σας που βρίσκεται ή τι σκέφτεται για τα Χριστούγεννα, αλλά ο Θεός έχει έναν χριστουγεννιάτικο δώρο για σέναν, όχι τυλιγμένο σε φανταχτερόν χαρτί με κορδέλα από πάνω, αλλά ξαπλωμένο σε μια φάτνη. Είναι το δώρο του Υιού Του και είναι για μας. Το δώρο είναι ακόμα εκεί, αλλά πρέπει να το λάβουμε. Χρειάζεται να το πάρουμε. Δεν μπορούμε ποτέ να απολαύσουμε το πραγματικό νόημα των Χριστουγέννων αν δεν μπορούμε να κοιτάξουμε στα μάτια των Πατέραν Θεών και να του πούμε
επήρα το δώρο που μου έδωσες. Επήρα το δώρο που μου έστειλες. Επήρα τον Χριστόν. Αν δεν το έχετε κάνει αυτόν, λέω, αυτά τα Χριστούγεννα, πάρτε την απόφαση να δεχτείτε τον Ιησούν Χριστόν. Μπορεί να με ρωτήσετε, εντάξει, αλλά τι θα δώσω εγώ στον Χριστό? Τι θέλει ο Χριστός από μένα? Η απάντηση είναι απλή. Ζητά την καρδιά του καθενός μας. Ζητά την καρδιά σου ο Κύριος. Του έχεις δώσει την καρδιά σου? Διότι αυτή είναι η πιο σημαντική απόφαση για τον καθένα μας να πάρουμε, και ιδιαίτερα αυτές τις μέρες που γιορτάζουμε τα Χριστούγεννα. Ο Κύριος ζητά την καρδιά του καθενός μας. Καμιά άλλη απόφαση στη ζωή του ανθρώπου δεν είναι τόσο σημαντική όσο το να δώσει την καρδιά του στον Χριστό. Αν ήδη έχεις δώσει την καρδιά σου στον Χριστό, εξέτασε τον εαυτό σου. Ο Κύριος θέλει το 100% της καρδιάς σου. Συνήθως δίνουμε μέρος της καρδιάς μας στον Χριστό και το κρατάμε και εμείς μέρος και λέμε, έδωσα την καρδιά μου στον Χριστό. Εξέτασε τον εαυτό σου. Έχεις πραγματικά δώσει την καρδιά σου ολόκληρη στον Χριστόν? Αν την έχεις δώσει είτε για πρώτη φορά είτε ολοκληρωτικά την καρδιά σου, τότε θα καταλάβεις το πραγματικό νόημα των Χριστούγεννων. Κάμε τα φετινά Χριστούγεννα να είναι διαφορετικά από άλλα Χριστούγεννα. Αμήν. Ελάτε να προσευχηθούμε. Κύριε μας Ιησού Χριστέ, σε ευχαριστούμε για τη μεγάλη σου αγάπη. Σε ευχαριστούμε, Κύριε, διότι ενώ ήξερες τι θα συνέβαινε σε σέναν, εν τούτης άφησες την δόξα του ουρανού και ήρθες, γεννήθηκες σαν ένα φτωχόν βρέφος, σε ένα σώμα που σου ετοίμασε ο Θεός, και ήρθες εδώ για να γίνεις θυσία, για να αντικαταστήσεις όλες αυτές τις θυσίες των ζώων που γίνονταν για αιώνες και δεν ωφελούσαν σε τίποτε. Κύριε, σε ευχαριστούμε διότι μόνον η θυσία σου μπορεί να συγχωρέσει, μπορεί να καθαρίσει αμαρτίες. Σε ευχαριστούμε, Κύριε. Σε ευχαριστούμε διότι ήρθες για να κάνεις το θέλημα του Πατέρα Θεού. Και σε ευχαριστούμε διότι δεν ετράβησες πίσω παρόλες τις δυσκολίες, παρόλο που γνώριζες ότι θα ανέβαινες πάνω στο σταυρό, έμεινες πιστός να κάνεις το θέλημα του Πατέρα. Σε ευχαριστούμε, Κύριε. Σε ευχαριστούμε που ήρθες ταπεινά, υπέφερες ταπεινά, σταυρώθηκες και αναστήθηκες για μας, Κύριε. Σε ευχαριστούμε. Δεν υπάρχει μέτρον στο μέγεθος της αγάπης σου για μας, Κύριε. Σε ευχαριστούμε, Κύριε. Καθώς θα θυμηθούμε ξανά τη γέννηση τη δική σου ως άνθρωπος, Κύριε. Κύριε, κάμε ο καθένας μας να εξετάσει πού ευρίσκεται η καρδία του απέναντι σε σέναν, Κύριε. Και βοήθησε μας, Κύριε, να σου δώσουμε όλη μας την καρδία. Όλη μας την καρδία. Σε ευχαριστούμε που ήρθες. Σε δοξάζουμε, σε τιμούμε, σε προσκυνούμε, σε λατρεύουμε, Κύριε. Εις το όνομα σου το Άγιον προσευχόμαστε. Αμήν, Κύριε. Αμήν. Αμήν. Ο λόγος σου είναι λιχνάρι στα πόδια μου και στο δρόμο μου είναι φως. Ο λόγος σου